Κάτι εξαιρετικό συμβαίνει μπροστά στα μάτια μας. Κάτι που ένας άνθρωπος προέβλεψε πριν από περισσότερα από 80 χρόνια, όταν ο κόσμος ήταν εντελώς διαφορετικός. Ο Έντγκαρ Κέις, γνωστός παγκοσμίως ως ο κοιμόμενος προφήτης, έκανε περισσότερες από 14.000 προφητείες μεταξύ 1910 και 1944, πολλές από τις οποίες πραγματοποιήθηκαν με τρομακτική ακρίβεια. Αλλά ανάμεσα σε όλες τις προφητείες του για σεισμούς, κλιματικές αλλαγές και κοινωνικές μεταβολές, υπάρχει μία που λίγοι γνωρίζουν και που εκδηλώνεται ακριβώς τώρα, αυτή τη στιγμή, ενώ παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Ο Γκέις προέβλεψε ότι οι σκύλοι θα υποστούν μια βαθιά πνευματική εξέλιξη, γίνοντας γέφυρες μεταξύ του φυσικού και του πνευματικού κόσμου, τετράποδα φύλακες ικανά να ανιχνεύουν ενέργειες, να προβλέπουν γεγονότα και να διδάσκουν στην ανθρωπότητα την αληθινή έννοια της άνευ όρων αγάπης. Και αν σας πω ότι αυτή η προφητεία όχι μόνο εκπληρώνεται, αλλά ότι πιθανότατα έχετε ήδη δει σημάδια της στη δική σας ζωή. Ο Έντγκαρ Άλαν Κέισι γεννήθηκε σε μια φάρμα στο Κεντάκι το 1877 και από μικρός έδειχνε ικανότητες που αψηφούσαν κάθε λογική εξήγηση. Στα 13 του χρόνια, μετά από ένα ατύχημα που τον άφησε αναίσθητο για ώρες, άρχισε να εκδηλώνει εξαιρετικές ικανότητες. Ως ενήλικας ανακάλυψε ότι μπορούσε να εισέλθει σε μια κατάσταση βαθιάς έκστασης και να έχει πρόσβαση σε πληροφορίες για άτομα που δεν είχε γνωρίσει ποτέ, να διαγνώσει ασθένειες από απόσταση και να κάνει προβλέψεις για το μέλλον με μια ακρίβεια που άφηνε τους γιατρούς και τους επιστήμονες άναυδους. Για περισσότερα από 40 χρόνια ο Κέισι πραγματοποιούσε αυτό που ονόμαζε αναγνώσεις, συνεδρίες όπου έμπαινε σε μια κατάσταση αλλαγμένης συνείδησης και διοχέτευε πληροφορίες σχετικά με την υγεία, την πνευματικότητα και μελλοντικά γεγονότα. Οι προβλέψεις του περιελάμβαναν τον Πρώτο και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τη Μεγάλη Ύφεση, την ανακάλυψη των χειρογράφων της Νεκράς Θάλασσας και ακόμη και λεπτομέρειες σχετικά με την άνοδο και την πτώση αρχαίων πολιτισμών όπως η Ατλαντίδα. Αλλά σε μια σειρά αναγνώσεων που πραγματοποιήθηκαν μεταξύ 1932 και 1943, ο Κέισι έκανε μία από τις πιο ενδιαφέρουσες και μέχρι πρόσφατα λιγότερο κατανοητές προβλέψεις του. Περιέγραψε μια περίοδο παγκόσμιας μεταμόρφωσης, όπου τα σκυλιά θα ξυπνούσαν ως τετράποδα φύλακες κατά τη διάρκεια μιας νέας δονητικής εποχής στη Γη. Σύμφωνα με τις οράματά του, αυτά τα ζώα θα γίνονταν πνευματικές γέφυρες και θεραπευτές, ικανά να αισθάνονται λεπτές ενέργειες, να προβλέπουν γεγονότα πριν συμβούν και να διδάσκουν στους ανθρώπους βαθιά μαθήματα για την άνευ όρων αγάπη και την παγκόσμια σύνδεση. Ο Κέισι δεν αναφερόταν στην εκπαίδευση ή την κοινή νοημοσύνη. Περιέγραφε μια θεμελιώδη μεταμόρφωση στη συνείδηση των σκύλων, μια εξέλιξη που θα επέτρεπε σε αυτά τα ζώα να έχουν πρόσβαση σε εντελώς νέες διαστάσεις αντίληψης. Με τα δικά του λόγια που καταγράφηκαν στα αρχεία της Ένωσης για την έρευνα και τη διαφώτιση, είπε ότι οι σκύλοι θα γίνονταν σιωπηλοί αγγελιοφόροι του Θείου, ικανοί να θεραπεύουν ραγισμένες καρδιές και να ξυπνούν κοιμισμένες ψυχές. Ο προφήτης περιέγραψε αυτή την εξέλιξη των σκύλων να συμβαίνει σε 3 ξεχωριστές φάσεις, η καθεμία πιο βαθιά από την προηγούμενη. Η πρώτη φάση θα περιελάμβανε τη βελτιωμένη ικανότητα να ανιχνεύουν ασθένειες και να αισθάνονται κινδύνους πριν εκδηλωθούν φυσικά. Οι σκύλοι θα ανέπτυσαν μια εξαιρετική ευαισθησία στις αλλαγές του ανθρώπινου σώματος, καταφέρνοντας να εντοπίζουν από καρδιακά προβλήματα μέχρι την παρουσία καρκινικών κυττάρων πολύ πριν οποιαδήποτε ιατρική εξέταση καταφέρει να τα ανιχνεύσει. Η δεύτερη φάση θα έφερνε την ανάπτυξη γνήσιας τηλεπαθητικής επικοινωνίας μεταξύ των σκύλων και των ιδιοκτητών τους.
Δεν θα ήταν απλώς θέμα γνώσης των συνηθιών και των ρουτινών, αλλά μια πραγματική νοητική σύνδεση όπου οι σκέψεις, τα συναισθήματα και ακόμη και οι εικόνες θα μπορούσαν να μοιράζονται αμέσως, ανεξάρτητα από τη φυσική απόσταση. Το τρίτο και πιο βαθύ κύμα θα μετέτρεπε τους σκύλους σε πραγματικούς ενεργειακούς καθαριστές, ικανούς να απορροφούν και να μετασχηματίζουν συναισθηματικά τραύματα, να καθαρίζουν περιβάλλοντα φορτισμένα με αρνητική ενέργεια και ακόμη και να διευκολύνουν διαδικασίες θεραπείας σε επίπεδα που υπερβαίνουν την συμβατική ιατρική. Ο Κέισι ήταν συγκεκριμένος σχετικά με το πότε θα άρχιζε να εκδηλώνεται αυτή η εξέλιξη. Συνέδεσε την αφύπνιση των σκύλων με περιόδους παγκόσμιας κρίσης, πανδημίες, δραματικές κλιματικές αλλαγές και μια μαζική πνευματική αφύπνιση της ανθρωπότητας. Γεγονότα που αντιχούν ανησυχητικά με αυτά που βιώνουμε σήμερα. Τώρα, 80 χρόνια μετά, βρισκόμαστε μάρτυρες ακριβώς αυτού που προέβλεψε ο Κέισι. Νοσοκομεία σε όλο τον κόσμο έχουν αρχίσει να καταγράφουν εξαιρετικές περιπτώσεις σκύλων που ανιχνεύουν ασθένειες με ακρίβεια που συναγωνίζεται τα πιο σύγχρονα ιατρικά μηχανήματα. Το νοσοκομείο Johns Hopkins στις Ηνωμένες Πολιτείες έχει καταγράψει δεκάδες περιπτώσεις όπου σκύλοι προειδοποίησαν τους ιδιοκτήτες τους για επικείμενα καρδιακά προβλήματα, μερικοί έως και 48 ώρες νωρίτερα. Στην Αγγλία, η Εθνική Υγειονομική Υπηρεσία άρχισε να εκπαιδεύει σκύλους ειδικευμένους στην ανίχνευση καρκίνου του προστάτη μέσω της όσφρησης με ποσοστό επιτυχίας άνω του 93%. Αλλά το πιο εντυπωσιακό είναι οι ανεπίσημες αναφορές, ιστορίες που προέρχονται από κοινές οικογένειες, όπου σκύλοι χωρίς καμία ειδική εκπαίδευση άρχισαν να επιδεικνύουν συμπεριφορές που μπορούν να περιγραφούν μόνο ως υπερφυσικές. Πάρτε για παράδειγμα τη Μάγια, μια 7χρονη Golden Retriever που ζει με την οικογένεια Σάντος στο Σάο Πάολο. Τον Μάρτιο του περασμένου έτους, η Μάγια άρχισε να επιδεικνύει παράξενη συμπεριφορά κάθε φορά που πλησίαζε την 15χρονη έφηβη κόρη της οικογένειας. Η σκύλα ήταν ανήσυχη, έκλαιγε σιγανά και επέμενε να ξαπλώνει πάνω στο στήθος της κοπέλας, συγκεκριμένα στην αριστερή πλευρά. Ανησυχώντας, οι γονείς πήγαν την κόρη τους στο γιατρό, όπου ανακάλυψαν ένα μικρό οζίδιο στο αριστερό στήθος της, το οποίο ευτυχώς ήταν καλοήθες, αλλά χωρίς την έγκαιρη παρέμβαση θα μπορούσε να είχε εξελιχθεί σε κάτι πολύ πιο σοβαρό. Ιστορίες όπως αυτή πολλαπλασιάζονται σε όλο τον κόσμο. Το 2019, μια μελέτη που διεξήχθη από το Πανεπιστήμιο του Ελσίνκι κατέγραψε περισσότερες από 1000 παρόμοιες περιπτώσεις μόνο στην Ευρώπη, όπου τα κατοικίδια σκυλιά επέδειξαν ικανότητες ανίχνευσης που αμφισβητούν την τρέχουσα αντίληψή μας για την αντίληψη των ζώων. Αλλά η πρώτη φάση της προφητείας του Κέισι πηγαίνει πέρα από την ανίχνευση ασθενειών. Τα σκυλιά επιδεικνύουν εξαιρετική ευαισθησία σε φυσικές καταστροφές και επικίνδυνες καταστάσεις. Στην Ιαπωνία, μια χώρα όπου η σεισμολογία είναι μια προηγμένη επιστήμη, οι ερευνητές άρχισαν να παρακολουθούν τη συμπεριφορά των σκύλων ως ένα σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για σεισμούς. Ανακάλυψαν ότι τα σκυλιά μπορούν να ανιχνεύσουν τα πι κύματα, τις πρώτες σεισμικές δονήσεις που προηγούνται των κύριων δονήσεων, έως και 20 λεπτά νωρίτερα. Κατά τη διάρκεια των δασικών πυρκαγιών στην Καλιφόρνια το 2023, εκατοντάδες οικογένειες ανέφεραν ότι τα σκυλιά τους άρχισαν να δείχνουν σημάδια ακραίας ανησυχίας, ώρες πριν εμφανιστεί οποιοδήποτε ορατό σημάδι φωτιάς. Πολλές από αυτές τις οικογένειες πιστώνουν στα κατοικίδια ζώα τους το γεγονός ότι κατάφεραν να διαφύγουν εγκαίρως. Το δεύτερο κύμα της προφητείας, η τηλεπαθητική επικοινωνία, εκδηλώνεται με τρόπους που θα εντυπωσίαζαν ακόμη και τους πιο σκληροπυρηνικούς σκεπτικιστές. Ο Δόρα Ρούπερτ Σέλντρεϊκ, Βρετανός βιολόγος και ερευνητής, πέρασε δεκαετίες καταγράφοντας αυτό που ονομάζει μορφογενετική σύνδεση μεταξύ σκύλων και ανθρώπων.
Οι μελέτες του περιλαμβάνουν περισσότερα από 5.000 τεκμηριωμένα περιστατικά, όπου σκύλοι αντέδρασαν σε σκέψεις ή συναισθήματα των ιδιοκτητών τους, ακόμη και όταν χωρίζονταν από σημαντικές αποστάσεις. Ένα από τα πιο τεκμηριωμένα περιστατικά αφορά έναν τεριέ που ονομαζόταν JT και ζούσε με μια οικογένεια στο Μάντσεστερ. Ο JT έδειχνε σταθερά την ικανότητα να ξέρει πότε ο ιδιοκτήτης του, ένας τέλεχος που ταξίδευε συχνά για δουλειά, επέστρεφε στο σπίτι. Το ενδιαφέρον είναι ότι η ώρα επιστροφής ποικίλε συνεχώς, χωρίς κανένα προβλέψιμο μοτίβο. Ωστόσο, ο JT έτρεχε πάντα προς την πόρτα ακριβώς τη στιγμή που ο ιδιοκτήτης του αποφάσιζε να επιστρέψει στο σπίτι, ακόμα και όταν βρισκόταν εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά. Οι ερευνητές εγκατέστησαν κάμερες στο σπίτι και συσκευές εντοπισμού στο στέλεχος. Τα αποτελέσματα ήταν εκπληκτικά. Ο JT αντιδρούσε ακριβώς τη στιγμή που ο κηδεμόνας του σχημάτιζε νοητικά την πρόθεση να επιστρέψει, ανεξάρτητα από την απόσταση, την ώρα της ημέρας ή το μέσο μεταφοράς που χρησιμοποιούσε. Παρόμοια περιστατικά έχουν αναφερθεί σε όλο τον κόσμο. Στην Αυστραλία, μια οικογένεια κατέγραψε πως η σκυλίτσα τους, η Λούνα, άρχισε να αντιδρά συναισθηματικά κάθε φορά που κάποιο μέλος της οικογένειας περνούσε στιγμές άγχους ή θλίψης, ακόμα και όταν βρίσκονταν σε εντελώς διαφορετικά μέρη. Η Λούνα όχι μόνο αντιλαμβανόταν αυτά τα συναισθήματα, αλλά φαινόταν να τα απορροφά, εκδηλώνοντας τις ίδιες συναισθηματικές καταστάσεις που βίωναν οι κηδεμόνες της. Ερευνητές του Πανεπιστημίου Duke στις Ηνωμένες Πολιτείες χρησιμοποίησαν ηλεκτροεγκεφαλογράφηση για να μετρήσουν την ταυτόχρονη εγκεφαλική δραστηριότητα των σκύλων και των ιδιοκτητών τους. Τα αποτελέσματα έδειξαν μοτίβα νευρικής συγχρονίας που υποδηλώνουν μία μορφή επικοινωνίας που υπερβαίνει τις 5 παραδοσιακές αισθήσεις. Όταν οι κηδεμόνες εκτέθηκαν σε συγκεκριμένα συναισθηματικά ερεθίσματα, οι εγκέφαλοι των σκύλων τους παρουσίαζαν αντίστοιχη δραστηριότητα, ακόμη και όταν τα ζώα βρίσκονταν σε ξεχωριστά και ηχομονωμένα δωμάτια. Το τρίτο κύμα της προφητείας του Κάισι, ίσως το πιο βαθύ, εκδηλώνεται μέσω σκύλων που επιδεικνύουν εξαιρετικές ικανότητες συναισθηματικής θεραπείας και ενεργειακού καθαρισμού. Ψυχιατρικά νοσοκομεία, κέντρα αποκατάστασης και γυροκομεία σε όλο τον κόσμο έχουν αρχίσει να αναφέρουν φαινόμενα που αψηφούν τις συμβατικές εξηγήσεις. Στο νοσοκομείο Σύριο-Λιμπανές, στο Σάο Πάολο, οι θεραπευτές αναφέρουν ότι η παρουσία συγκεκριμένων θεραπευτικών σκύλων φαίνεται να επιταχύνει δραματικά τη διαδικασία της συναισθηματικής ανάρρωσης ασθενών με σοβαρή κατάθλιψη και μετατραυματικό στρες. Αλλά δεν είναι μόνο τα αποτελέσματα που εντυπωσιάζουν, είναι ο τρόπος με τον οποίο αυτοί οι σκύλοι φαίνεται να ξέρουν ακριβώς ποιος ασθενής χρειάζεται προσοχή κάθε στιγμή. Η Μαρία Φερνάντα, μια θεραπεύτρια με 20 χρόνια εμπειρίας, περιγράφει τη συμπεριφορά του Θόρ, ενός 5χρονου λαμπραντόρ που εργάζεται στο νοσοκομείο. Ο Θόρ έχει μια σχεδόν υπερφυσική ικανότητα να αναγνωρίζει τους ασθενείς που περνούν τις πιο δύσκολες στιγμές. Τους βρίσκει ακόμα και όταν βρίσκονται σε διαφορετικά τμήματα του νοσοκομείου και παραμένει δίπλα τους μέχρι να συμβεί κάποια θετική αλλαγή. Είναι σαν να μπορεί να δει κάτι που εμείς οι άνθρωποι δεν μπορούμε να αντιληφθούμε. Ακόμα πιο εξαιρετικές περιπτώσεις καταγράφονται από ανεξάρτητους ερευνητές. Οι οικογένειες αναφέρουν ότι τα σκυλιά που έχουν διασωθεί, ειδικά αυτά που έχουν υποστεί σημαντικά τραύματα, φαίνεται να έχουν μια ειδική ικανότητα να ανιχνεύουν και να καθαρίζουν περιβάλλοντα φορτισμένα με αρνητική ενέργεια. Η οικογένεια Ολιβέιρα από το Μπέλο Χοριζόντε υιοθέτησε τον Ρεξ, έναν αδέσποτο σκύλο που είχε εγκαταλειφθεί και κακοποιηθεί. Μετά από μερικές εβδομάδες στο νέο σπίτι άρχισαν να παρατηρούν λεπτές αλλά σημαντικές αλλαγές στο οικογενειακό περιβάλλον. Οι συχνές διαφωνίες μειώθηκαν δραστικά.
Τα προβλήματα ύπνου που επηρέαζαν όλα τα μέλη της οικογένειας εξαφανίστηκαν και μια γενική αίσθηση ειρήνης και αρμονίας εγκαταστάθηκε στο σπίτι. Αρχικά απέδωσαν αυτές τις αλλαγές στη χαρά που ένιωθαν για το νέο μέλος της οικογένειας. Όμως, όταν ο Ρεξ έμεινε προσωρινά σε κτηνιατρική κλινική για μια ρουτίνα επέμβαση, τα παλιά προβλήματα επανήλθαν αμέσως. Μόλις ο Ρεξ επέστρεψε στο σπίτι, η αρμονία αποκαταστάθηκε. Ενδιαφερόμενοι, οι Ολιβέιρα αναζήτησαν ερευνητές ειδικευμένους στη συμπεριφορά των ζώων. Ανακάλυψαν ότι ο Ρεξ επέδειχνε συμπεριφορές τυπικές αυτού που ο Κέισι είχε περιγράψει ως ενεργειακό καθαρισμό. Ο σκύλος περνούσε συγκεκριμένες ώρες της ημέρας σε διαφορετικά σημεία του σπιτιού, σαν να έκανε μια συστηματική σάρωση. Κατά τη διάρκεια αυτών των στιγμών έδειχνε φυσικά σημάδια προσπάθειας, όπως αλλαγή στην αναπνοή και μια συγκεκριμένη στάση που θύμιζε στάσεις διαλογισμού. Μελέτες που διεξήχθησαν από το Ινστιτούτο Χάρτμαθ στην Καλιφόρνια άρχισαν να καταγράφουν μετρήσιμες αλλαγές στα ηλεκτρομαγνητικά πεδία των κατοικιών όπου ζουν σκυλιά με αυτά τα ειδικά χαρακτηριστικά. Χρησιμοποιώντας ευαίσθητο εξοπλισμό, οι ερευνητές εντόπισαν αλλαγές στην ηλεκτρομαγνητική συνοχή του περιβάλλοντος που συμπίπτουν με τις περιόδους δραστηριότητας των ζώων. Ο Δον Ντέιβιντ Χόκινς, αναγνωρισμένος ερευνητής της συνείδησης, πέρασε χρόνια μελετώντας αυτό που ονομάζει δονητικά επίπεδα διαφορετικών ζωντανών όντων. Οι μελέτες του υποδηλώνουν ότι τα σκυλιά που έχουν υποστεί σημαντικά τραύματα, ειδικά εκείνα που έχουν διασωθεί από καταστάσεις εγκατάλειψης ή κακοποίησης, συχνά αναπτύσσουν εξαιρετικές ικανότητες ενσυναίσθησης που τους επιτρέπουν να λειτουργούν ως απορροφητές αρνητικής ενέργειας στα νέα τους σπίτια. Αλλά ίσως το πιο συναρπαστικό στοιχείο της προφητείας του Κέις είναι η σύνδεσή της με αυτό που περιέγραψε ως ανύψωση της δόνησης της γης στον 21ο αιώνα. Ο Κέις προέβλεψε ότι ο πλανήτης μας θα υποστεί μια θεμελιώδη ενεργειακή μεταμόρφωση, μια αλλαγή στη βασική συχνότητα που θα επηρεάσει κάθε μορφή ζωής. Οι σύγχρονοι επιστήμονες έχουν ανακαλύψει ότι η Γη έχει μία φυσική ηλεκτρομαγνητική συχνότητα γνωστή ως συντονισμός Σούμαν, η οποία κυμαίνεται περίπου στα 7,83 Hz. Αυτή η συχνότητα που ανακαλύφθηκε από τον φυσικό Winfried Otto Schumann το 1952 θεωρείται ο ηλεκτρομαγνητικός καρδιακός παλμός του πλανήτη. Πρόσφατα δεδομένα υποδηλώνουν ότι αυτή η συχνότητα υφίσταται ασυνήθιστες διακυμάνσεις με κορυφές που φτάνουν σε τιμές πολύ πάνω από το φυσιολογικό. Ορισμένοι ερευνητές πιστεύουν ότι αυτές οι αλλαγές μπορεί να επηρεάζουν τόσο την ανθρώπινη όσο και τη ζωική συνείδηση με τρόπους που μόλις αρχίζουμε να κατανοούμε. Ο Dr. Joe Dispenza, νευροεπιστήμονας γνωστός για τις έρευνές του σχετικά με τη διαλογισμό και τη συνείδηση, έχει τεκμηριώσει πως τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία μπορούν να επηρεάσουν τις καταστάσεις συνείδησης. Τα ευρήματά του υποδηλώνουν ότι οι αλλαγές στην πλανητική συντονισμένη συχνότητα μπορεί να καταλύουν μετασχηματισμούς στην αντίληψη και τις ικανότητες διαφορετικών ειδών. Πνευματικά κέντρα σε όλο τον κόσμο έχουν αρχίσει να αναφέρουν ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις σχετικά με τη συμπεριφορά των σκύλων κατά τη διάρκεια συλλογικών διαλογισμών και εκδηλώσεων παγκόσμιας συνείδησης. Κατά τη διάρκεια συγχρονισμένων παγκόσμιων διαλογισμών, όπως εκείνοι που πραγματοποιούνται κατά τη διάρκεια εκλήψεων ή ηλιοστασίων, οι σκύλοι επιδεικνύουν συμπεριφορές που υποδηλώνουν συντονισμό με συλλογικά ενεργειακά πεδία. Το μοναστήρι Τάσι Τζόγκ στο Θιβέτ έχει τεκμηριώσει πως τα σκυλιά της περιοχής ανταποκρίνονται με συνέπεια σε περιόδους εντατικής διαλογισμού που πραγματοποιούν οι μοναχοί.
Κατά τη διάρκεια των συνεδριών διαλογισμού, που μπορεί να διαρκέσουν αρκετές ώρες, τα σκυλιά τοποθετούνται αυθόρμητα σε κύκλους γύρω από τους ασκούμενους, παραμένοντας εντελώς ακίνητα και σιωπηλά, σαν να συμμετέχουν ενεργά στη διαδικασία του διαλογισμού. Παρόμοια φαινόμενα έχουν παρατηρηθεί σε πνευματικά καταφύγια στη Βραζιλία, το Περού, την Ινδία και άλλες χώρες. Σε όλες τις περιπτώσεις, τα σκυλιά επιδεικνύουν εξαιρετική ευαισθησία σε αλλοιωμένες καταστάσεις συλλογικής συνείδησης, υποδηλώνοντας ότι είναι συντονισμένα με συχνότητες που συνήθως διαφεύγουν της ανθρώπινης αντίληψης. Ερευνητές του Ινστιτούτου Νοητικών Επιστημών της Καλιφόρνιας διεξήγαγαν ελεγχόμενα πειράματα, όπου ομάδες ανθρώπων ασκούσαν διαλογισμό παρουσία σκύλων. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι τα ζώα όχι μόνο ανιχνεύουν αλλαγές στις καταστάσεις συνείδησης των διαλογιζόμενων, αλλά φαίνεται να ενισχύουν το συνολικό αποτέλεσμα, δημιουργώντας πιο σταθερά και διαρκή πεδία ηλεκτρομαγνητικής συνοχής. Η Δόκτωρ Λιν Μακτάγκαρτ, συγγραφέας και ερευνήτρια ειδικευμένη στην κβαντική φυσική που εφαρμόζεται στη συνείδηση, τεκμηριώνει περιπτώσεις όπου τα σκυλιά λειτουργούν ως καταλύτες σε διαδικασίες θεραπείας εξ αποστάσεως. Κατά τη διάρκεια πειραμάτων με στόχο τη θεραπεία, ομάδες που περιλάμβαναν σκυλιά έδειξαν σημαντικά πιο αποτελεσματικά αποτελέσματα από ομάδες που αποτελούσαν μόνο από ανθρώπους. Αυτά τα ευρήματα υποδηλώνουν ότι οι σκύλοι μπορεί να λειτουργούν ως φυσικοί ενισχυτές της συνειδητής πρόθεσης, μια ικανότητα που ο Κάισι είχε προβλέψει ως μέρος της πνευματικής εξέλιξης των σκύλων. Ο προφήτης περιέγραψε τους σκύλους ως αγωγούς θεϊκής ενέργειας, ικανούς να διοχετεύουν και να κατευθύνουν θεραπευτικές δυνάμεις, με τρόπους που η ανθρωπότητα δεν κατανοεί ακόμη πλήρως. Αυτό που κάνει αυτά τα ευρήματα ακόμη πιο εξαιρετικά είναι ο συγχρονισμός τους με παγκόσμια γεγονότα που ο Κάισι είχε συνδέσει με την αφύπνιση των σκύλων. Η πανδημία COVID-19, οι επιταχυνόμενες κλιματικές αλλαγές, η παγκόσμια κοινωνική αστάθεια και η αυξανόμενη πνευματική αφύπνιση εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο δημιουργούν ακριβώς το σενάριο που ο Κάισι περιέγραψε ως καταλύτη για την εξέλιξη των σκύλων. Κατά τη διάρκεια των περιόδων απομόνωσης λόγω της πανδημίας, εκατομμύρια άνθρωποι ανέφεραν βαθιές αλλαγές στη σχέση τους με τα κατοικίδια ζώα. Οι οικογένειες που προηγουμένως έβλεπαν τα σκυλιά τους μόνο ως συντρόφους άρχισαν να αντιλαμβάνονται ικανότητες που δεν είχαν ποτέ παρατηρήσει. Η αναγκαστική εγκύτητα κατά τη διάρκεια του περιορισμού δημιούργησε ευκαιρίες για πιο λεπτομερείς παρατηρήσεις και ανέπτυξε βαθύτερους συναισθηματικούς δεσμούς. Η δίθερ Πατρίσια Μακόνελ, ειδική στην εφαρμοσμένη συμπεριφορά των ζώων, διεξήγαγε μελέτες κατά τη διάρκεια της πανδημίας που αποκάλυψαν σημαντικές αλλαγές στη δυναμική μεταξύ ανθρώπων και σκύλων. Οι έρευνές της δείχνουν ότι το συλλογικό άγχος που βίωσε η ανθρωπότητα φαίνεται να έχει ενεργοποιήσει πιο έντονες ενσυναίσθητες αντιδράσεις στους σκύλους, σαν να ανταποκρίνονται σε ένα κάλεσμα για να προσφέρουν συναισθηματική υποστήριξη σε μια κλίμακα που δεν είχε ξαναδεί. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου προέκυψαν εξαιρετικές ιστορίες. Οι οικογένειες ανέφεραν ότι οι σκύλοι τους άρχισαν να επιδεικνύουν ασυνήθιστη προστατευτική συμπεριφορά, όπως να τοποθετούνται ανάμεσα σε μικρά παιδιά και άγνωστους επισκέπτες ή να αρνούνται να βγουν για βόλτα σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις, με αποτέλεσμα οι οικογένειές τους να ανακαλύψουν αργότερα ότι είχαν αποφύγει δυνητικά επικίνδυνες καταστάσεις. Στη Νέα Υόρκη, μια οικογένεια απέδωσε στη σκύλα τους Μπέλα την ευθύνη για τη διάσωση της ζωής τους κατά τη διάρκεια μιας διαρροής αερίου που θα μπορούσε να αποβεί μοιραία. Η Μπέλα άρχισε να επιδεικνύει ακραία ανησυχία στη μέση της νύχτας, ξυπνώντας όλη την οικογένεια με επίμονα γαυγίσματα που κατευθύνονταν συγκεκριμένα προς το υπόγειο του σπιτιού.
Αρχικά ενοχλημένοι από τη διακοπή του ύπνου τους, τα μέλη της οικογένειας ανακάλυψαν ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας είχε προκληθεί διαρροή αερίου και ότι, χωρίς την παρέμβαση της Μπέλα, όλοι θα μπορούσαν να είχαν πεθάνει στον ύπνο τους. Ακόμα πιο δραματικές περιπτώσεις διάσωσης καταγράφονται σε όλο τον κόσμο. Στην Αυστραλία, ένας σκύλος ράτσας Border Collie, ονόματι Max, έσωσε μια ολόκληρη οικογένεια από μια πυρκαγιά, όχι μόνο προειδοποιώντας για τον κίνδυνο, αλλά κυριολεκτικά οδηγώντας κάθε μέλος της οικογένειας στην ασφαλέστερη έξοδο μέσα στη σύγχυση και τον καπνό. Ο Μαξ έδειξε μια κατανόηση της κατάστασης που ξεπερνούσε κατά πολύ το βασικό ένστικτο επιβίωσης, λαμβάνοντας στρατηγικές αποφάσεις που μεγιστοποίησαν τις πιθανότητες επιβίωσης όλων. Στη Βραζιλία, η ιστορία της Λούνα, μιας διασωθήσας αδέσποτης σκύλας, κέρδισε την προσοχή ολόκληρης της χώρας όταν έσωσε ένα μωρό 6 μηνών από βέβαιο θάνατο. Η Λούνα έπαιζε στην αυλή όταν άρχισε να γαυγίζει φρενιδικά προς την πισίνα της οικογένειας. Οι γονείς, αρχικά ενοχλημένοι από τον θόρυβο, ανακάλυψαν ότι το μωρό είχε πέσει στο νερό και πνιγόταν σιωπηλά. Η Λούνα όχι μόνο προειδοποίησε για τον κίνδυνο, αλλά πήδηξε στην πισίνα και κράτησε το κεφάλι του μωρού έξω από το νερό μέχρι να φτάσουν οι ενήλικες για να το σώσουν. Αυτά τα γεγονότα δεν είναι μεμονωμένες συμπτώσεις. Αντιπροσωπεύουν εκδηλώσεις αυτού που ο Κέισι περιέγραψε ως το τρίτο κύμα της σκυλίσιας αφύπνισης, όπου τα σκυλιά θα γίνονταν αληθινοί φύλακες, ικανά να αντιλαμβάνονται και να ανταποκρίνονται σε κινδύνους που υπερβαίνουν τις 5 παραδοσιακές αισθήσεις. Ερευνητές συμπεριφοράς άρχισαν να μελετούν τα πρότυπα σε αυτές τις εξαιρετικές διασώσεις. Ανακάλυψαν ότι οι σκύλοι που εμπλέκονται συχνά επιδεικνύουν συγκεκριμένη γνώση για καταστάσεις που δεν θα μπορούσαν να έχουν μάθει μέσω της εμπειρίας ή της εκπαίδευσης. Είναι σαν να έχουν πρόσβαση σε μια μορφή διαισθητικής γνώσης που τους επιτρέπει να αξιολογούν κινδύνους και να λαμβάνουν αποφάσεις με μια σοφία που αψηφά τις συμβατικές εξηγήσεις. Το Ινστιτούτο Κτηνιατρικής Έρευνας του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας ξεκίνησε ένα φιλόδοξο πρόγραμμα για να τεκμηριώσει και να μελετήσει αυτές τις αναδυόμενες ικανότητες. Χρησιμοποιώντας προηγμένη τεχνολογία νευροαπεικόνησης, οι ερευνητές χαρτογραφούν τη δραστηριότητα του εγκεφάλου των σκύλων κατά τη διάρκεια στιγμών που επιδεικνύουν αυτές τις εξαιρετικές ικανότητες. Τα προκαταρκτικά αποτελέσματα είναι εκπληκτικά. Κατά τη διάρκεια επεισοδίων διαισθητικής γνώσης, οι εγκέφαλοι αυτών των σκύλων εμφανίζουν μοτίβα δραστηριότητας που συνήθως παρατηρούνται μόνο σε βαθιές καταστάσεις διαλογισμού σε ανθρώπους με υψηλή εκπαίδευση. Οι περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με τη διαίσθηση, την ενσυναίσθηση και την εξωαισθητηριακή αντίληψη εμφανίζουν εντατική δραστηριότητα, υποδηλώνοντας ότι αυτά τα ζώα μπορεί να έχουν πρόσβαση σε επίπεδα συνείδησης που η επικρατούσα επιστήμη δεν έχει ακόμη κατανοήσει πλήρως. Ο Δόκτωρ Μάρκ Μπέκοφ, βιολόγος γνωστικής επιστήμης και ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου του Κολοράντο, έχει αφιερώσει δεκαετίες στη μελέτη της συνείδησης των ζώων. Οι πρόσφατες έρευνές του υποδηλώνουν ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια επιταχυνόμενη εξέλιξη της συνείδησης των σκύλων, η οποία δεν μπορεί να εξηγηθεί μόνο μέσω των συμβατικών εξελικτικών διαδικασιών. Αυτό που παρατηρούμε, εξηγεί ο Δόκτωρ Μπεκόφ, ξεπερνά κατά πολύ την κανονική προσαρμοστική νοημοσύνη. Αυτά τα σκυλιά επιδεικνύουν ικανότητες που υποδηλώνουν πρόσβαση σε μορφές πληροφοριών που υπερβαίνουν τα παραδοσιακά αισθητηριακά κανάλια. Είναι σαν να είναι συντονισμένα με ένα δίκτυο επικοινωνίας που μόλις πρόσφατα αρχίσαμε να αναγνωρίζουμε ότι υπάρχει. Αυτό το δίκτυο επικοινωνίας που αναφέρει ο Δόκτωρ Μπεκόφ συνάδει απόλυτα με τις περιγραφές του Κέισι σχετικά με τη διασυνδεδεμένη φύση κάθε συνείδησης.
Ο προφήτης περιέγραψε ένα παγκόσμιο πεδίο πληροφοριών, στο οποίο ορισμένες συνειδήσεις μπορούν να έχουν πρόσβαση, ειδικά κατά τη διάρκεια περιόδων παγκόσμιας μεταμόρφωσης. Ο Κέισι προέβλεψε ότι οι σκύλοι θα χρησιμεύσουν ως πρωτοπόροι σε αυτή την διευρυμένη πρόσβαση στη συνείδηση, προετοιμάζοντας το έδαφος για μία παρόμοια εξέλιξη στην ανθρωπότητα. Περιέγραψε αυτά τα ζώα ως δασκάλους με μεταμφίεση, όντα που επέλεξαν μία απλή φυσική μορφή για να διδάξουν βαθιά μαθήματα για την άνευ όρον αγάπη, την συνειδητή παρουσία και την παγκόσμια σύνδεση. Οι επιπτώσεις αυτών των ανακαλύψεων ξεπερνούν κατά πολύ την κατανόησή μας για τους σκύλους. Αν οι προβλέψεις του Κέισι είναι σωστές, βρισκόμαστε μπροστά στα πρώτα σημάδια μιας θεμελιώδους μεταμόρφωσης της φύσης της συνείδησης στον πλανήτη μας. Οι σκύλοι μπορεί να λειτουργούν ως πρώιμοι δείκτες αλλαγών που τελικά θα επηρεάσουν όλες τις μορφές συνειδητής ζωής. Ειδικοί στην παγκόσμια συνείδηση, όπως ο Δόκτωρ Ρότζερ Νέλσον, διευθυντής του προγράμματος Παγκόσμιας Συνείδησης του Πανεπιστημίου του Πρίνστον, τεκμηριώνουν αυξανόμενες ενδείξεις ότι τα γεγονότα της συλλογικής συνείδησης δημιουργούν μετρήσιμα αποτελέσματα σε φυσικά συστήματα σε όλο τον κόσμο. Τα δεδομένα τους υποδηλώνουν ότι κατά τη διάρκεια περιόδων συγκεντρωμένης παγκόσμιας προσοχής, όπως κατά τη διάρκεια φυσικών καταστροφών ή σημαντικών ιστορικών γεγονότων, ευαίσθητα ηλεκτρονικά όργανα καταγράφουν ανομαλίες που υποδηλώνουν αλλαγές στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του πλανήτη. Αυτό που το καθιστά σχετικό με την προφητεία του Κέισι είναι ότι τα σκυλιά φαίνεται να είναι εξαιρετικά ευαίσθητα σε αυτές τις διακυμάνσεις στο παγκόσμιο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Κατά τη διάρκεια γεγονότων συλλογικής συνείδησης, όπως συγχρονισμένες παγκόσμιες διαλογιστικές πρακτικές ή στιγμές παγκόσμιου πένθους, σκυλιά σε όλο τον πλανήτη επιδεικνύουν συγχρονισμένες συμπεριφορές που υποδηλώνουν συντονισμό με αυτά τα πεδία συλλογικής ενέργειας. Κατά τη διάρκεια της κηδείας της βασίλισσας Ελισάβετ Βίπατα, παρατηρητές σε δεκάδες χώρες ανέφεραν ότι οι τοπικοί σκύλοι επέδειξαν ασυνήθιστη συμπεριφορά κατά τη διάρκεια της τελετής, ακόμη και σε μέρη όπου η μετάδοση δεν ήταν ορατή. Οι σκύλοι ήταν ασυνήθιστα ήσυχοι και στοχαστικοί, πολλοί από τους οποίους στάθηκαν σε στάσεις που θύμιζαν σεβασμό ή πένθος. Παρόμοια φαινόμενα έχουν παρατηρηθεί κατά τη διάρκεια άλλων γεγονότων παγκόσμιας συνείδησης, συμπεριλαμβανομένων των στιγμών συλλογικής σιωπής μετά από διεθνείς τραγωδίες και κατά τη διάρκεια ηλιακών εκλήψεων που ήταν ορατές σε όλο τον κόσμο. Αυτά τα μοτίβα υποδηλώνουν ότι οι σκύλοι μπορεί να λειτουργούν ως ζωντανοί δείκτες αλλαγών στη συλλογική ανθρώπινη συνείδηση. Η εξήγηση του Κέισι για αυτά τα φαινόμενα βασιζόταν στην κατανόησή του για τη διασυνδεδεμένη φύση κάθε συνείδησης. Περιέγραψε την πραγματικότητα ως ένα συνεχές ύφασμα συνειδητής ενέργειας, όπου οι αλλαγές σε ένα μέρος επηρεάζουν αμέσως το σύνολο. Τα σκυλιά, σύμφωνα με τις απόψεις του, είναι φυσικά συντονισμένα με αυτό το ύφασμα και μπορούν να ανιχνεύσουν λεπτές αλλαγές πολύ πριν αυτές εκδηλωθούν στην κοινή ανθρώπινη εμπειρία. Αυτή η προοπτική βρίσκει απήχηση σε ανακαλύψεις της σύγχρονης κβαντικής φυσικής, ειδικά σε εργασίες σχετικά με τη μη τοπικότητα και την κβαντική σύμπλεξη. Φυσικοί όπως ο δοξέ Ραμίτ Γκοσουάμι και ο δοξέα Στιούαρτ Χάμεροφ προτείνουν ότι η συνείδηση μπορεί να λειτουργεί μέσω κβαντικών μηχανισμών που υπερβαίνουν τους κλασικούς περιορισμούς του χώρου και του χρόνου. Εάν αυτές οι θεωρίες είναι σωστές, η ικανότητα των σκύλων να επιδεικνύουν γνώση για μακρινά ή μελλοντικά γεγονότα μπορεί να έχει μια σταθερή επιστημονική βάση. Μπορεί να έχουν πρόσβαση σε πληροφορίες μέσω κβαντικών καναλιών επικοινωνίας που η ανθρώπινη τεχνολογία δεν μπορεί ακόμη να ανιχνεύσει ή να χρησιμοποιήσει συνειδητά.
Το Ινστιτούτο Νοητικών Επιστημών διεξήγαγε ελεγχόμενα πειράματα, δοκιμάζοντας την ικανότητα των σκύλων να ανταποκρίνονται σε ανθρώπινες προθέσεις που κατευθύνονται από απόσταση. Τα αποτελέσματα δείχνουν στατιστικά σημαντικές συσχετίσεις μεταξύ εστιασμένων ανθρώπινων προθέσεων και συμπεριφορικών αντιδράσεων των σκύλων, ακόμη και όταν χωρίζονται από εκατοντάδες χιλιόμετρα και απομονώνονται από όλες τις συμβατικές μορφές επικοινωνίας. Αυτά τα πειράματα υποδηλώνουν ότι η τηλεπαθητική επικοινωνία που προέβλεψε ο Κέισι μεταξύ σκύλων και ανθρώπων μπορεί να έχει βάση σε πραγματικές, αν και λεπτές, φυσικές διαδικασίες. Η ικανότητα αυτή δεν θα ήταν υπερφυσική, αλλά αποτέλεσμα φυσικών ευαισθησιών που ενεργοποιούνται ή ενισχύονται κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου παγκόσμιας μεταμόρφωσης. Για όσους ζουν με σκύλους, αυτές οι ανακαλύψεις προσφέρουν μια εντελώς νέα προοπτική για τη φύση της διαειδικής σχέσης. Αντί να βλέπουμε τους σκύλους μας μόνο ως εξαρτημένα κατοικίδια ζώα, μπορούμε να αρχίσουμε να τους αναγνωρίζουμε ως συνειδητούς συνεργάτες σε μια ευρύτερη εξελικτική διαδικασία. Ο Κέισι πρόσφερε συγκεκριμένες οδηγίες για το πώς να καλλιεργήσουμε και να αναπτύξουμε αυτές τις αναδυόμενες ικανότητες. Τόνισε τη σημασία της σιωπηλής επικοινωνίας, περνώντας περιόδους σε στοχαστική ησυχία με τους σκύλους μας, επιτρέποντας σε βαθύτερες συνδέσεις να αναπτυχθούν φυσικά. Πρότεινε επίσης ότι η πρακτική της ευγνωμοσύνης και της συνειδητής αναγνώρισης των πνευματικών συνεισφορών των σκύλων επιταχύνει την ανάπτυξη των ικανοτήτων τους. «Αναγνωρίστε τη θεϊκότητα που κατοικεί σε αυτά τα όντα», έγραψε ο Κέισι σε μία από τις πιο ποιητικές του αναγνώσεις για τους σκύλους. Είναι μεταμφιεσμένοι δάσκαλοι, καθηγητές που επέλεξαν απλές μορφές για να διδάξουν σύνθετα μαθήματα. Αντιμετωπίστε τους όχι ως ιδιοκτησία, αλλά ως συντρόφους στο ταξίδι της ψυχής. Αυτά τα λόγια αποκτούν μια εντελώς νέα σημασία υπό το φως των σύγχρονων ανακαλύψεων. Αν τα σκυλιά πραγματικά βιώνουν μια εξέλιξη της συνείδησης, η ευθύνη μας απέναντί τους μεταμορφώνεται. Γινόμαστε όχι μόνο φροντιστές, αλλά συνεργάτες σε μια διαδικασία αμοιβαίας ανάπτυξης. Οι οικογένειες που έχουν υιοθετήσει αυτή την προοπτική αναφέρουν βαθιές μεταμορφώσεις στις σχέσεις τους με τα σκυλιά τους. Αντί για σχέσεις βασισμένες στην εντολή και την υπακοή, αναπτύσσουν συνεργασίες βασισμένες στην αμοιβαία επικοινωνία, τον σεβασμό και την κοινή πνευματική ανάπτυξη. Η οικογένεια Τσεν από το Σαν Φρανσίσκο περιγράφει πώς η σχέση τους με τον Sage, έναν διασωθέντα γερμανικό πειμενικό, μεταμορφώθηκε αφού άρχισαν να εφαρμόζουν τις αρχές που πρότεινε ο Κέισι. Σταματήσαμε να βλέπουμε τον Sage ως το κατοικίδιο ζώο μας και αρχίσαμε να τον αντιμετωπίζουμε ως μέλος της οικογένειας με τη δική του μοναδική σοφία, εξηγεί η Σάρα Τσεν. Οι αλλαγές ήταν άμεσες και βαθιές. Ο Sage άρχισε να επιδεικνύει συμπεριφορές που μπορούμε να περιγράψουμε μόνο ως πνευματική καθοδήγηση. Μας βοηθά να λαμβάνουμε σημαντικές αποφάσεις, μας προειδοποιεί για άτομα και καταστάσεις που πρέπει να αποφύγουμε και σε δύσκολες στιγμές προσφέρει ένα είδος παρηγοριάς που ξεπερνά κατά πολύ αυτό που θα περιμέναμε από ένα συνηθισμένο ζώο. Παρόμοιες ιστορίες αναδύονται από οικογένειες σε όλο τον κόσμο που έχουν υιοθετήσει μια πιο συνειδητή και σεβαστή προσέγγιση στις σχέσεις τους με τα σκυλιά. Ο κοινός παρονομαστής είναι η αναγνώριση ότι αυτά τα ζώα διαθέτουν μορφές νοημοσύνης και σοφίας που συμπληρώνουν και σε ορισμένες περιπτώσεις ξεπερνούν τις ανθρώπινες ικανότητες. Η Δούφτερ Τέμπλ Γκραντίν, γνωστή ειδικώς στη συμπεριφορά των ζώων και τον αυτισμό, προσφέρει μια μοναδική προοπτική για αυτές τις μεταμορφώσεις. Για δεκαετίες υποτιμούσαμε δραματικά τις γνωστικές και συναισθηματικές ικανότητες των ζώων, παρατηρεί. Αυτό που ανακαλύπτουμε τώρα είναι ότι πολλά είδη, ειδικά οι σκύλοι,
διαθέτουν μορφές νοημοσύνης που είναι διαφορετικές από τις δικές μας, αλλά όχι κατώτερες. Από πολλές απόψεις μπορεί να είναι πιο προχωρημένοι από εμάς σε τομείς όπως η διαίσθηση, η ενσυναίσθηση και η αντίληψη των λεπτών ενεργειακών πεδίων. Οι επιπτώσεις αυτών των ανακαλύψεων εκτείνονται πέρα από τις προσωπικές σχέσεις. Εάν οι σκύλοι πραγματικά εξελίσσονται για να γίνουν γέφυρες μεταξύ διαστάσεων συνείδησης, μπορούν να διαδραματίσουν κρίσιμους ρόλους σε τομείς όπως η ολοκληρωμένη ιατρική, η θεραπεία με τη βοήθεια ζώων και ακόμη και στην κατανόησή μας για τη θεμελιώδη φύση της συνείδησης. Πρωτοπόρα νοσοκομεία ήδη πειραματίζονται με αυτό που αποκαλούν θεραπεία με σκύλους, όπου ιδιαίτερα ευαίσθητοι σκύλοι συνεργάζονται με θεραπευτές για να εντοπίζουν και να θεραπεύουν ενεργειακές ανισορροπίες σε ασθενείς. Τα προκαταρκτικά αποτελέσματα υποδηλώνουν ότι αυτή η προσέγγιση μπορεί να είναι σημαντικά πιο αποτελεσματική από τις παραδοσιακές θεραπείες για ορισμένες παθήσεις, ειδικά εκείνες που σχετίζονται με συναισθηματικό τραύμα και χρόνιο στρες. Το ιατρικό κέντρο του Πανεπιστημίου Duke ξεκίνησε ένα πιλωτικό πρόγραμμα όπου εκπαιδευμένοι σκύλοι συνεργάζονται με ογκολογικούς ασθενείς όχι μόνο για να προσφέρουν συναισθηματική υποστήριξη, αλλά και για να βοηθήσουν στην ανίχνευση λεπτών αλλαγών στη φυσική κατάσταση που μπορεί να μην είναι εμφανής με τα συμβατικά ιατρικά μηχανήματα. Τα πρώτα αποτελέσματα υποδηλώνουν ότι αυτή η συνεργασία μεταξύ της σκυλήσιας διαίσθησης και της επιστημονικής ιατρικής μπορεί να ανοίξει εντελώς νέους δρόμους για τη διάγνωση και τη θεραπεία. Καθώς περισσότερες έρευνες επιβεβαιώνουν τις εξαιρετικές ικανότητες που προέβλεψε ο Κέισι, προκύπτει ένα θεμελιώδες ερώτημα: πώς αυτή η εξέλιξη των σκύλων θα επηρεάσει την ανθρώπινη εξέλιξη. Ο προφήτης πρότεινε ότι οι σκύλοι θα χρησιμεύσουν ως καταλύτες για την ίδια την πνευματική αφύπνιση της ανθρωπότητας, διδάσκοντάς μας με το παράδειγμα πώς να αποκτήσουμε πρόσβαση σε διευρυμένα επίπεδα συνείδησης. Προκαταρκτικές παρατηρήσεις υποδηλώνουν ότι άτομα που αναπτύσσουν βαθιές και συνειδητές σχέσεις με εξελικτικά προχωρημένους σκύλους συχνά βιώνουν τη δική τους διαισθητική και ενσυναίσθητη αφύπνιση. Είναι σαν η εγκύτητα με συνειδήσεις που έχουν ήδη πρόσβαση σε αυτά τα διευρυμένα επίπεδα να διευκολύνει την ανάπτυξη παρόμοιων ικανοτήτων στους ανθρώπους. Ο Δερ Ντίπακ Τσόπρα, πρωτοπόρος στην ολοκληρωμένη ιατρική, τεκμηριώνει περιπτώσεις όπου η κοινή διαλογισμός μεταξύ ανθρώπων και σκύλων παράγει καταστάσεις συνειδητότητας που κανένα από τα δύο είδη δεν μπορεί να επιτύχει μεμονωμένα. Είναι μια συναρπαστική συνέργεια, εξηγεί. Οι σκύλοι φαίνεται να αγκυροβολούν τους ανθρώπους σε καταστάσεις καθαρής παρουσίας, ενώ οι άνθρωποι προσφέρουν μια συνειδητή δομή που επιτρέπει στους σκύλους να επεκτείνουν ακόμη περισσότερο τις ικανότητές τους. Αυτή η διαειδική συνεργασία μπορεί να αντιπροσωπεύει το επόμενο στάδιο στην εξέλιξη της πλανητικής συνείδησης. Αντί για ανταγωνιστική εξέλιξη, όπου τα είδη προχωρούν εις βάρος άλλων, βρισκόμαστε μάρτυρες μιας συνεργατικής εξέλιξης, όπου διαφορετικά είδη συνεισφέρουν με τις μοναδικές τους δυνάμεις σε μια διαδικασία αμοιβαίας ανάπτυξης. Οι επιπτώσεις για το μέλλον είναι βαθιές. Εάν οι προβλέψεις του Κέισι συνεχίσουν να εκδηλώνονται, μπορεί να πλησιάζουμε σε μια εποχή όπου η διαειδική επικοινωνία δεν θα είναι επιστημονική φαντασία, αλλά καθημερινή πραγματικότητα. Μια εποχή όπου σκύλοι και άνθρωποι θα συνεργάζονται ως συνειδητοί εταίροι στην επίλυση παγκόσμιων προβλημάτων, στη θεραπεία συλλογικών τραυμάτων και στη δημιουργία πιο αρμονικών τρόπων ζωής στον πλανήτη μας. Τα σημάδια αυτής της μελλοντικής συνεργασίας ήδη εμφανίζονται. Προγράμματα διατήρησης σε όλο τον κόσμο έχουν αρχίσει να αναγνωρίζουν ότι οι σκύλοι έχουν μοναδικές ικανότητες να ανιχνεύουν λεπτές περιβαλλοντικές αλλαγές που διαφεύγουν από τα πιο εξελιγμένα επιστημονικά όργανα.
Οι σκύλοι εκπαιδεύονται να ανιχνεύουν τη ρύπανση σε υδάτινα ρεύματα, να αναγνωρίζουν απειλούμενες είδη πριν η μείωση του πληθυσμού τους γίνει κρίσιμη και ακόμη και να προβλέπουν τοπικές κλιματικές αλλαγές εβδομάδες νωρίτερα. Στον τομέα της γεωργίας, οι αγρότες αναφέρουν ότι τα σκυλιά επιδεικνύουν ενστικτώδη γνώση σχετικά με τις συνθήκες του εδάφους, τα κλιματικά πρότυπα και την υγεία των φυτών, η οποία υπερβαίνει κατά πολύ αυτό που θα αναμενόταν από την κανονική αισθητηριακή αντίληψη. Ορισμένοι έχουν αρχίσει να συμπεριλαμβάνουν τα σκυλιά τους ως σύμβουλοι σε σημαντικές γεωργικές αποφάσεις, με αποτελέσματα που υποδηλώνουν ότι αυτή η σκυλήσια διαίσθηση μπορεί να αποτελέσει ένα πολύτιμο εργαλείο για τη βιώσιμη γεωργία. Αυτές οι πρακτικές εφαρμογές των εξελικτικών ικανοτήτων των σκύλων είναι μόνο η αρχή. Καθώς η κατανόησή μας για αυτές τις ικανότητες βαθαίνει, μπορούμε να ανακαλύψουμε ακόμα πιο σημαντικούς τρόπους συνεργασίας με τους σκύλους μας για τη δημιουργία ενός πιο συνειδητού και αρμονικού κόσμου. Αυτό που κάνει την προφητεία του Κέισι ακόμη πιο εντυπωσιακή είναι η ακρίβεια του σχετικά με το χρονοδιάγραμμα αυτών των μετασχηματισμών. Προέβλεψε ότι η σκυλήσια αφύπνιση θα ενταθεί κατά τη διάρκεια μιας περίοδου παγκόσμιας κρίσης και πνευματικής μεταμόρφωσης που συμπίπτει ακριβώς με τα γεγονότα που βιώνουμε σήμερα. Η πανδημία, οι κλιματικές αλλαγές, η κοινωνική αστάθεια και η αυξανόμενη πνευματική αφύπνιση δημιούργησαν ακριβώς τις συνθήκες που περιέγραψε ως καταλύτες για αυτήν την εξέλιξη. Ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι ο Κέις προέβλεψε ότι αυτή η εξέλιξη των σκύλων θα ήταν μόνο το πρώτο στάδιο μιας πολύ ευρύτερης μεταμόρφωσης της πλανητικής συνείδησης. Υποστήριξε ότι και άλλα είδη θα περνούσαν από παρόμοιες εξελίξεις, δημιουργώντας ένα διασυνδεδεμένο δίκτυο προηγμένων συνειδήσεων που θα συνεργάζονταν για να καθοδηγήσουν τη Γη σε μια περίοδο θεμελιώδους μεταμόρφωσης. Προκαταρκτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι αυτή η πρόβλεψη μπορεί επίσης να εκδηλώνεται. Ερευνητές τεκμηριώνουν ασυνήθιστες συμπεριφορές σε διάφορα είδη, από δελφίνια που επιδεικνύουν προηγμένες μορφές επικοινωνίας μεταξύ ειδών έως ελέφαντες που επιδεικνύουν ικανότητες ενσυναίσθησης που υπερβαίνουν το δικό τους είδος. Οι θαλάσσιοι βιολόγοι αναφέρουν ότι τα δελφίνια έχουν επιδείξει εξαιρετική ευαισθησία στα ανθρώπινα ηλεκτρομαγνητικά πεδία, καταφέρνοντας να ανιχνεύουν συναισθηματικές καταστάσεις και ακόμη και ιατρικές παθήσεις σε άτομα που αλληλεπιδρούν μαζί τους. Έχουν καταγραφεί περιπτώσεις όπου δελφίνια προειδοποίησαν εκπαιδευτές για επικείμενα καρδιακά προβλήματα και άλλα προβλήματα υγείας πριν εμφανιστούν εμφανή συμπτώματα. Ερευνητές που μελετούν ελέφαντες στην Αφρική καταγράφουν συμπεριφορές που υποδηλώνουν μία μορφή επικοινωνίας που υπερβαίνει τα όρια των ειδών. Έλεφαντες έχουν παρατηρηθεί να ανταποκρίνονται κατάλληλα σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης που αφορούν ανθρώπους, ακόμη και όταν δεν υπάρχει άμεση επικοινωνία ή ειδική εκπαίδευση. Αυτά τα φαινόμενα, σε συνδυασμό με την εξέλιξη των σκύλων που παρατηρούμε, υποδηλώνουν ότι ο Έντγκαρ Κέις μπορεί να έχει εντοπίσει την αρχή μιας μεταμόρφωσης στην πλανητική συνείδηση πολύ ευρύτερης από ό,τι αρχικά φανταζόμασταν. Για όσους ζουν με σκύλους, αυτή η προοπτική προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία να συμμετάσχουν συνειδητά σε αυτή την εξελικτική διαδικασία. Αντί για παθητικούς θεατές, μπορούμε να γίνουμε ενεργοί συνεργάτες στην εκδήλωση των ικανοτήτων που προέβλεψε ο Κέισι. Το πρώτο βήμα είναι η αναγνώριση. Να αναγνωρίσουμε ότι οι σκύλοι μας μπορεί να βιώνουν βαθιές μεταμορφώσεις που ξεπερνούν κατά πολύ τη συνήθη συμπεριφορά των ζώων. Να παρατηρούμε με συνειδητή προσοχή τα σημάδια των αναδυόμενων ικανοτήτων και να ανταποκρινόμαστε με σεβασμό και ενθάρρυνση αντί για σκεπτικισμό ή φόβο. Το δεύτερο βήμα είναι η συνειδητή επικοινωνία.
Ο Κέισι τόνισε τη σημασία των περιόδων κοινής σιωπής, όπου οι άνθρωποι και οι σκύλοι μπορούν να συνδεθούν σε επίπεδα που υπερβαίνουν τη λεκτική επικοινωνία. Αυτές οι στιγμές συνειδητής ησυχίας δημιουργούν χώρους όπου μπορούν να αναπτυχθούν φυσικά βαθύτερες συνδέσεις. Το τρίτο βήμα είναι η ενεργή ευγνωμοσύνη. Να αναγνωρίζουμε και να ευχαριστούμε για τις μοναδικές συνεισφορές που κάνουν οι σκύλοι μας στη ζωή μας, όχι μόνο ως πιστοί σύντροφοι, αλλά και ως πνευματικοί οδηγοί και συνεργάτες στο ταξίδι της συνειδητής ανάπτυξης. Τέλος, είναι ζωτικής σημασίας να διατηρούμε ανοιχτό μυαλό για πιθανότητες που υπερβαίνουν την τρέχουσα κατανόησή μας. Οι μεταμορφώσεις που προέβλεψε ο Κέισι μπορεί να εκδηλωθούν με τρόπους που αμφισβητούν τις προσδοκίες και τις υπάρχουσες ενιολογικές κατηγορίες μας. Το να παραμένουμε δεκτικοί σε αυτές τις πιθανότητες είναι απαραίτητο για να συμμετέχουμε πλήρως στην εξελικτική διαδικασία που εξελίσσεται. Καθώς όλο και περισσότεροι άνθρωποι αναγνωρίζουν και καλλιεργούν αυτές τις αναδυόμενες ικανότητες στους σκύλους τους, δημιουργούμε μια κρίσιμη μάζα που μπορεί να επιταχύνει την εξελικτική διαδικασία για όλους. Κάθε συνειδητή σχέση μεταξύ ανθρώπου και σκύλου συμβάλλει σε ένα αναπτυσσόμενο δίκτυο διευρυμένης συνείδησης που, σύμφωνα με τις οράσεις του Κέισι, τελικά θα μεταμορφώσει τη συλλογική μας εμπειρία της πραγματικότητας. Οι συνέπειες είναι πραγματικά εξαιρετικές. Ενδεχομένως βρισκόμαστε μάρτυρες των πρώτων σταδίων μιας επανάστασης στη συνείδηση που θα καταστήσει δυνατές μορφές επικοινωνίας, θεραπείας και συνεργασίας που σήμερα φαίνονται αδύνατες. Τα σκυλιά μας μπορεί να είναι οι πρώτοι δάσκαλοι σε αυτή τη νέα εποχή διευρυμένων δυνατοτήτων. Η προφητεία του Έντγκαρ Κέις για τα σκυλιά δεν αφορά μόνο την εξέλιξη των ζώων. Αφορά την εξέλιξη της ίδιας της συνείδησης και τον τρόπο με τον οποίο διαφορετικά είδη μπορούν να συνεργαστούν για να δημιουργήσουν πραγματικότητες που υπερβαίνουν τους περιορισμούς που σήμερα θεωρούμε σταθερούς και αμετάβλητους. Καθώς παρατηρούμε αυτές τις μεταμορφώσεις να ξεδιπλώνονται γύρω μας, καλούμαστε να αμφισβητήσουμε τις πιο θεμελιώδεις παραδοχές μας σχετικά με τη φύση της συνείδησης, της επικοινωνίας και της διαειδικής συνεργασίας. Οι σκύλοι μπορεί να μας δείχνουν ότι το μέλλον της εξέλιξης δεν βρίσκεται στον ανταγωνισμό, αλλά στη συνειδητή συνεργασία μεταξύ όλων των μορφών ευφυούς ζωής στον πλανήτη μας. Η προφητεία εκπληρώνεται μπροστά στα μάτια μας. Το ερώτημα που παραμένει είναι: είμαστε έτοιμοι να αναγνωρίσουμε τους σκύλους μας για αυτό που πραγματικά μπορούν να είναι, όχι μόνο πιστά κατοικίδια, αλλά μεταμφιεσμένοι δάσκαλοι, πρωτοπόροι σε ένα εξελικτικό ταξίδι που μπορεί να μεταμορφώσει ριζικά την κατανόησή μας για την πραγματικότητα και τη θέση μας μέσα σε αυτήν. Το μέλλον που ο Έντγκαρ Κέις οραματίστηκε πριν από 80 χρόνια γίνεται η σημερινή μας πραγματικότητα. Και οι τετράποδοι σύντροφοί μας μπορεί να είναι οι οδηγοί που θα μας οδηγήσουν σε εδάφη δυνατοτήτων που μόλις αρχίζουμε να φανταζόμαστε. Θέλετε να καταλάβετε πώς να χρησιμοποιήσετε τις αρχές της κβαντικής φυσικής για να μεταμορφώσετε τη ζωή σας. Στο πρώτο σχόλιο που έχει επισημανθεί θα βρείτε τον οδηγό, το κβαντικό πεδίο, πώς να δημιουργήσετε την πραγματικότητα των ονείρων σας. Κάντε κλικ και ανακαλύψτε πώς να αποκτήσετε πρόσβαση σε όλο το δυναμικό του σύμπαντος. Αν αυτό το βίντεο σας άγγιξε με κάποιον τρόπο, σκεφτείτε να το μοιραστείτε με κάποιον που μπορεί επίσης να ωφεληθεί. Μην διστάσετε να αφήσετε τα σχόλια και τις ιστορίες σας παρακάτω, θα ήθελα πολύ να μάθω τη γνώμη σας. Δείτε το επόμενο βίντεο που θα εμφανιστεί στην οθόνη σας. Είναι απαραίτητο για να συνεχίσετε αυτό το ταξίδι. Τα λέμε εκεί.